τη μέρα των Χριστουγέννων, μέρα που για τον κόσμο, τον Ορθόδοξο και όλους τους ανθρώπους που γνωρίζουν τα του Χριστού, είναι η μέρα που τιμούμε την γέννηση του Θεού ως άνθρωπο σε αυτόν εδώ τον κόσμο, στον δικό μας πλανήτη, και η μέρα αυτή τιμάται με ιδιαίτερη λαμπρότητα από όλα τα ανθρώπινα πνεύματα που στοχεύουν και βλέπουν το πνευματικό φως της θεότητος στο πρόσωπο του Χριστού. Τα μηνύματα είναι πολλά και δεν μιλάω για τα κοσμικά φαινόμενα και τις γιορτές που παρουσιάζουν οι πολλοί, αλλά για τα πολλά πνευματικά νοήματα που μέσα από τους αιώνες Άγιοι άνδρες και ιερές γυναίκες έχουν εκφράσει τόσο πολλά και πλούσια για τις ημέρες των Χριστουγέννων ή την ημέρα των Χριστουγέννων, την γιορτή αυτή, την χαρά αυτή, την τιμή αυτή που ο Θεός θέλησε και αποκαλύφθηκε το μυστικό του σχέδιο και γεννάται ως άνθρωπος. Το δικό μου μήνυμα είναι ένας ύμνος που μας λέει «Χριστός γεννάται, δοξάσατε». Αυτό λέει ένας από τους πιο θαυμάσιους ύμνους της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Βλέπεις λοιπόν, καλέ μου ακροατή, τι λέει. Βλέπεις πως δεν λέει γεννήθηκε, αλλά τι λέει. Λέει γεννάται. Ο Χριστός δεν γεννήθηκε μόνον τότε, αλλά γεννάται πάντα, συνεχώς εσαΐ. Ναι, ο Χριστός γεννήθηκε σε όσους τον αγάπησαν και γεννιέται στις καρδιές αυτών που τον αγαπούν και θα γεννιέται σε όλους αυτούς που στο μέλλον θα τον αγαπούν ως Κύριό τους. Ο Χριστός γεννήθηκε και γεννιέται στους ανθρώπους που αναπτύσσονται στο πνευματικό του σώμα και αποκτούν χρηστή οντολογική ποιότητα. Γεννήθηκε, γεννιέται και θα γεννιέται σε αυτούς που αποκτούν λόγο ζωής, ζωοποιό λόγο, νου όριμο στην αγάπη, πράξη ζωής, που τιμά την πνευματική αρετή. Χριστός γεννάται. Ναι, γεννήθηκε και γεννιέται σε όλους τους λάτρεις που αποκτούν ομοιότητα στο πνεύμα τους με Αυτόν. Χριστός γεννιέται σε όλους αυτούς που γίνονται τιμή για τον Πατέρα, αφού τον λατρεύουν και τον δοξάζουν πρωτίστως με την πνευματική ποιότητα αρετής που σαν υπάρξεις έχουν αποκτήσει, ζώντας μέσα στους λόγους του Χριστού. Ο Χριστός γεννιέται σε όλους αυτούς που στον κόσμο αυτό, μέσα από τον χαρακτήρα τους, μέσα από την προσωπικότητά τους, γίνονται στον κόσμο αυτό η παρουσία του Χριστού και έτσι με αυτόν τον τρόπο τον ομολογούν. Γεννιέται σε αυτούς που κοινωνούν την θεότητα και αναγνωρίζουν την θεότητα του Αγίου Πνεύματος και φαίνεται ολοκάθαρα πάνω στην ύπαρξή τους
η κοινωνία τους με την αγιότητα, η νίκη τους δηλαδή πάνω στον πτωτικό άνθρωπο, η αποξένωσή τους από κάθε μορφή κακίας, η απομάκρυσή τους από τον αισχρό άνθρωπο. Η καλοσύνη τους ξεπερνά την φυσική ανθρώπινη καλοσύνη και φαίνεται η πνευματική αγάπη αναπτυγμένη, όριμη, πάνω σε όλο το ανθρώπινο είναι τους. Χριστός γεννάται. Ο Χριστός γεννάται, δεν γεννήθηκε μόνον, αλλά γεννήθηκε και για αυτό τον μεγάλο σκοπό, να γεννιέται μέσα στις ανθρώπινες καρδιές, να γεννιέται μέσα στις ανθρώπινες υπάρξεις, να γεννιέται μέσα στα ανθρώπινα όντα. Ναι, μα στις ανθρώπινες καρδιές γεννιούνται αμέτρητες δυνάμεις. Και όσο απρόσεκτοι είναι οι άνθρωποι, τόσο πιο πολλά γεννιούνται μέσα τους και κυριαρχούν την καρδιά τους. Και αυτά μολύνουν την ιερότητα του ανθρώπινου είναι τους. Συχνά λερώνουν τη θεϊκή εικόνα της ανθρώπινης ψυχής τους. Και ο άνθρωπος τότε γίνεται ισχυρά πτωτικός, σκοτεινός, άδειος, γίνεται κενός. Γι' αυτό λοιπόν ο υμνοδός δοξαστικά διδάσκει. Υμνεί, κρούει με το λόγο του το νου των ανθρώπων και είναι σαν να λέει: άνθρωπε, όποιας ποιότητας κι αν είσαι, να μην απελπίζεσαι, μην χάνεσαι μέσα στα δικά σου, μη σταματάς τα στενά σου όρια, μπορείς να αλλάξεις. Ναι, το γίγνεσθε είναι ανώτερο από αυτό που είσαι. Χριστός γεννάται σε όσους αφήνουν χώρο στο σπήλαιο της καρδιάς τους, στο ζωικό κόσμο των αφώτιστων αισθήσεών τους. Γεννιέται σε όλους όσους τον θέλουν, τον ζητούν, αναζητούν Χριστότητα, ώστε εκεί, μέσα στην καθαρή καρδιά, να λατρεύουν την αλήθεια, το Θεό. Όταν γεννηθεί μέσα στο ανθρώπινο πνεύμα η Χριστότητα, τότε αρχίζει η ζωή του Χριστού ξανά και ξανά να επαναλαμβάνεται στη ζωή όσο να ακολουθούν την πνευματική αρετή. Μακάρι να γεννηθεί ο Κύριος και στην δική μας φάτνη, στην δονητική δύναμη της ψυχής μας, και η παρουσία Του ας ιερουργήσει στην Ιερή Τράπεζα της δικής μας ψυχής, κάνοντάς μας εκφραστές ζωής. Χριστός γεννάται. Και ας πούμε αληθινά και εμείς: Κύριε, εάν δεν έχεις που να γεννηθείς εφέτος, που να γεννηθείς σήμερα, έλα και στη δική μας καρδιά. Χριστός γεννάται.